Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είμαι ο Νίκος. Εάν σας αρέσουν τα βίντεο μας, μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι μας, κάνοντας ένα subscribe και like, για να σας έρχονται οι τελευταίες ειδοποιήσεις. Ένα ακραίο περιστατικό, αλλά και ένας μάρτυρας κλειδί, θα οδηγήσουν την αρετή ένα βήμα πριν τη φυλακή. Φαίνεται πως ο θυμός της πρωταγωνίστριας για τον άντρα που την πλήγωσε και την εξαπάτησε όσο κανείς δεν έχει περάσει ακόμη. Ο Θανάσης επιστρέφει στη Μάνη και βάζει στόχο να εκδικηθεί την αρετή με τον χειρότερο τρόπο. Άλλωστε κανείς δεν μπορεί να ξεχάσει τον τρόπο με τον οποίο αρετή τον πέταξε εκείνη την ημέρα στο δρόμο. Μόλις συναντιούνται τυχαία στα στενά της Αρεόπολης, αρχίζει η μάχη. Η αρετή αρχίζει να ουρλιάζει, να τον βρίζει και να του πετά πέτρες. Ο Θανάσης τραυματίζεται και οδηγείται στο αστυνομικό τμήμα. Εκεί αναλύει ακριβώς τα όλα όσα πέρασε στα χέρια αυτής της γυναίκας. Ο Κουράκος, έχοντας φτάσει πια στα όρια του, δίνει ένταλμα σύλληψης. Η αρετή οδηγείται στα δικαστήρια φοβισμένη, καθώς βρίσκεται ένα βήμα πριν από τη φυλακή. Μάλιστα, ένα άτομο που είδε το περιστατικό εμφανίζεται στη δικαστική αίθουσα και την καίει. Η Χρυσούλα, έχοντας συνεννοηθεί με τον Θανάση να διαλύσουν αυτή την γυναίκα, καταθέτει εναντίον της. Αναφέρει στις αρχές πως η αρετή επιτέθηκε στο θύμα, με σκοπό να το σκοτώσει. Όλοι μένουν αναυδοί, καθώς γνωρίζουν πως η αρετή είναι τρελή, όμως ποτέ της δεν θα σκότωνε άνθρωπο. Η Χρυσούλα παίρνει το αίμα της πίσω, στελνώντας την αρετή στο κελί. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας, για να μαθαίνετε πρώτοι όλες τις εξελίξεις, έρχονται πολύ συναρπαστικά επεισόδια.